Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε πεντανόστιμη πανεύκολη γαλατόπιτα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στο βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αν σας άρεσε η συνταγή. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, σε μια κατσαρόλα θα βάλουμε 1,5 λίτρο γάλα. Εγώ θα βάλω αγέλα δεινό, εσείς αν έχετε και κατσικίσιο και πρόβιο, ό,τι γάλα θέλετε. Λοιπόν, 1,5 λίτρο. Θα βάλω 4 μικρά αυγά ή 3 μεγάλα. 250 γραμμάρια ζάχαρη. 250 γραμμάρια σμιγδάλι ψηλό. Μία καλή τσιμπιά αλάτι. Θα ανακατέψουμε. Ανακατεύουμε πριν ανάψουμε τη φωτιά. Λοιπόν, ανάβουμε τη φωτιά μας. Ανακατεύουμε πολύ καλά και θα περιμένουμε να έρθει βρασμός και σιγά σιγά να αρχίσει να πίζει. Γενικά είναι από τις πιο εύκολες συνταγές η γαλατόπιτα, θρεπτική, ολοβιταμίνες. Ανακατεύουμε συνέχεια. Θέλουμε να είμαστε λίγο προσεκτικοί, έτσι θέλουμε να καθαρίζουμε τα τυχώματα, έτσι, γιατί πιάνουν κρούστα και εκτός αυτού θέλει συνέχεια ανακάτεμα. Πόσο θα σας πάρει, 4-5 λεπτά για να έχετε μια βελούδινη ωραία γαλατόπιτα. Περιμένουμε να έρθει ο βρασμός, όπως σας είπα και πριν. Ανάβουμε το φούρνο μας σε 170 βαθμούς αντιστάσεις. Η σχάρα μας θα μπει στη μέση. Αρχίζει και πίζει σιγά σιγά. Θα το αισθανθείτε στο χέρι σας. Αλλά θα το βλέπετε να πίζει κιόλας. Βλέπετε που αρχίζει και πίζει. Καθαρίζουμε συνέχεια τα τυχώματα. Μόλις δούμε τις πρώτες μπουρμπουλήθρες, κλείνουμε τη φωτιά μας. Θα προσθέσουμε ένα κουταλάκι του γλυκού βανίλια. Αν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε 2 βανίλιες κάψουλες. Για να ρίξουμε τη θερμοκρασία θα βάλουμε 100 γραμμάρια βούτυρο. Ανακατεύουμε καλά μέχρι να λιώσει το βούτυρό μας και είμαστε έτοιμοι από θέμα κρέμας. Το ταψί που θα χρησιμοποιήσω είναι 27 εκατοστά, μπορεί να μπει και σε 30. Ωραία, έλειωσε. Κοιτάξτε η κρέμα πως έχει γίνει, βελούδινη. Βλέπετε? Έχουμε βουτυρώσει καλά ένα ταψί και βάζουμε μέσα την κρέμα μας. Ωραία. Περιμένετε 3-4 λεπτά να κρυώσει λιγάκι για να μπορέσουμε να την αλείψουμε. 5 λεπτά μετά ένα αυγό
Μία κουταλιά τη σούπα ζάχαρη. Ανακατεύουμε καλά. Ωραία. Αλεύουμε προσεκτικά. Το αυγό είναι αυτό που θα του δώσει την ωραία υφή από την πάνω μεριά. Έτσι, οπότε αλείφεται καλά. Εννοείται ότι δεν θα το πάρει όλο. Ωραία. Βλέπετε, προσπαθώ να πάει σε όλη την επιφάνεια. Πάμε να ψήσουμε 170 βαθμούς αντιστάσεις στη μέση του φούρνου μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα από πάνω. Η γαλατόπιτά μας είναι έτοιμη, έχει πετύχει, αυτό είναι το καλό. Το άσχημο είναι ότι θα πρέπει να περιμένετε να κρυώσει πάρα πολύ καλά για να μπορέσετε να ξεφορμάρετε και να κόψετε κομμάτι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!